Hey guys, Μίτσος εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας Q&A. Είναι λίγο χάζος. Βασικά δεν είναι ωραίος ο φωτισμός. Δείχνω πορτοκαλί. Αρχίζουμε με την πρώτη ερώτηση. Να σας πω ότι δεν τις πήρα από Instagram, Facebook και όλα αυτά. Απλά τις πήρα από το γυμνάσιο μου, γυμνάσιο. Ρώτησα τους φίλους μου και αυτά και μου είπαν κάποιες ερωτήσεις και τις έγραψα. Ο πρώτος είναι ο Βλαδιμίρ, ο οποίος είναι απλό φίλος μου και μου λέει βάλε με στο Q&A σου και το έγραψα. Οπότε περιμένετε να σημειώσω στο επόμενο Q&A να τον βάλω. Τι είπα να γράψω. Η επόμενη ερώτηση από την Νικολέτα. Ποιο κινητό έχεις? Είναι πίσω εκεί πέρα ένα μαύρο που φαίνεται. Είναι το Windows, είναι Microsoft Phone κάτι 3XB κάτι ναι. Και αυτό. Πάμε στην επόμενη. Ο Γιώργος ρωτάει γιατί υπάρχει το σύμπαν? Γιατί υπάρχουν και οι ανθρώποι. Όχι, περίμενα. Το σύμπαν δημιουργήθηκε πρώτος από τους ανθρώπους. Το σύμπαν... Είμαι αποτυχημένος. Το σύμπαν, άνθρωπος... Τέλος πάντων, δεν πειράζει με αποτυχημένος. Τέταρτη ερώτηση, είναι 10. Είναι... Πού είχα μείνει? Ναι, στο Γιώργο που είπε γιατί υπάρχει το σύμπαν. Ο Νίκος με ρωτάει, θα προτιμούσες να πεθάνεις εσύ ή ο πιο αγαπημένος σου? Θα προτιμούσα εγώ, γιατί αγαπημένο δεν έχω. Αγαπημένη έχω, την Αριάννα. Καλύτερα να πεθάνω εγώ. Για σένα Αριάννα. Μου είπες ο στυλός και συνεχίζω. Η Μαρία με ρωτάει με τι ασχολείσαι. Δεν είμαι ούτε 30 ούτε 40 για να ασχολούμαι με κάτι. Απλά μου αρέσει το ποδόσφαιρο και λίγο το μπάσκετ. Επόμενη ερώτηση είναι από το Κώστα, ο οποίος με ρωτάει έχεις υπομονή? Και θέλω να το απαντήσω ήρεμα, με γαλήνη και όλα αυτά. Όχι, δεν έχω υπομονή. Το άκουσες Κώστα που βλέπεις το βίντεο? Ή απλά μου έχεις γράψει ερώτηση? Βασικά εγώ ναι έγραψα. Κατάλαβες, δεν έχω υπομονή. Δες το και θα καταλάβεις πώς είναι να μην έχεις υπομονή. Αφήστε το καλύτερα. Συνεχίζουμε. Με την 7η ερώτηση. Δεν έχει όνομα για κάποιο λόγο, το έχω ξεχάσει. Τέλος πάντων. Θα κάνεις room tour ή τίποτα τέτοιο? Βασικά σκεφτόμουν να κάνω room tour. Ήδη το έχετε δει το μίσο, δεν έχω κάνει τεράστιο, τέλος πάντων. Απλά σκεφτόμουν να το κάνω αργότερα. Δεν το είχα στα σχέδιά μου για τους 2 πρώτους μήνες αυτούς π.χ. Γιατί δεν έχω και ένα χρόνο που είμαι στο YouTube. Επόμενη ερώτηση. Από το Γιόλο, έχω γράψει Γιόλο. Πες μας μια φράση όταν θες να χωρίσεις. Χωρίζουμε. Για τους άντρες βασικά, αν είναι για τους άντρες, απλά λες χωρίζουμε. Εκτός από μια σοβαρή σχέση. Εγώ σου λέω τώρα, ναι, ένα χωρίζουμε και άντε γεια σου κοριτσάκι. Για κορίτσια δεν έχω σκεφτεί. Βασικά τα κορίτσια είναι πολυλογούς, δηλαδή ναι. Ξέρεις κάτι, θα ήθελα να και θέλω να χωρίσουμε, μα να ξέρεις αγαπώ για πάντα, θα σου έχω στην καρδιά μου και μην το χωρίσεις τώρα. Έτσι είναι τα κορίτσια. Λοιπόν,
Η πρώτη τελευταία ερώτηση είναι και αυτό από μία Μαρία. Έχω περίπτωση Μαρίας. Τέλος πάντων, μπορεί να είναι και ίδια, δεν ξέρω. Σου αρέσει κάποια? Εμένα... Μα είσαι κορίτσια, γιατί λέει σου αρέσει? Βασικά, ναι. Βασικά εσύ είναι κάποιος, γιατί λες εμένα ναι, όχι κάποια. Τέλος πάντων. Σου αρέσει κάποια? Ναι, μου αρέσει, αλλά έτσι που λες εμένα μου αρέσει κάποιος. Το ρώτησες άμα σ' αρέσει, άμα του αρέσεις. Θέλει λίγο μυαλό. Λοιπόν, ίδρωσα. Αυτό το πράγμα παίζει τώρα. Ναι, τέλος πάντων. Τόσους βαθμούς και με το φωτιστικό εδώ πέρα αυτό το πράγμα, τέλος πάντων. Και η τελευταία ερώτηση για το Q&A μας που είναι περίπου 6 λεπτά και λέει, έχεις πάει εξωτερικό? Που δεν έχω γράψει και εδώ όνομα. Ναι, έχω πάει εξωτερικό για μία εβδομάδα ή 2. Στην Αμερική τέλος πάντων, όπου μένει η θεία μου και ο θείος μου, που πήγα για επίσκεψη. Και πάλι από εξωτερικό. Ναι, εντάξει, Νέα Υόρκη, πήγα εκεί που ήμουν στην Αμερική, αυτά. Αλλά δεν ξέρω να έχω πάει. Νομίζω ότι ήμουν μικρός, είχα πάει και στο Καναδά. Αλλά είχα πάει για 2 ή 3 μέρες. Γιατί εκείνο ο παππούς μου που πια δεν... Λοιπόν, αυτό ήταν για το βίντεο μας. Να σας πω κάτι πριν φύγετε. Ότι θα αλλάξω τις πληροφορίες, βασικά θα γράψω τις πληροφορίες του καναλιού, να πάτε να δείτε τις πληροφορίες για το κανάλι, δηλαδή πότε θα βάζω βίντεο και αυτά, επειδή είναι εξετάσεις, είναι η πρώτη μου χρονιά στο γυμνάσιο και διαβάζω πιο πολύ και γι' αυτό δεν κάνω βίντεο και έκανα μέσα σε 2 μέρες 2 τα προηγούμενα βίντεο, πηγαίνετε δείτε τα και κάτω στην περιγραφή. Και τέλος πάντων γι' αυτό άρχισα να κάνω βίντεο. Είναι περίπου 8 λεπτά το βίντεο, πιστεύω να αντέξατε. Θα τα πούμε επόμενη φορά με νέο βίντεο και άμα θέλει να συνεχίσω τα πιο ωραία βίντεο βασικά, όχι τα πιο ωραία βίντεο, χαρίστε μου ένα subscribe σας και ένα like, κάντε μου σε κάθε βίντεο. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε την επόμενη φορά με ένα καινούριο βίντεο. Bye bye!